Θα κάνεις το εξής. Θέλω, έχεις εδώ διάφορα καλαμάκια. Να μου γράψεις ή να μου ζωγραφίσεις ή να μου φτιάξεις όσο έχεις χώρο 4 δέλτα. 4 δέλτα. Περίμενε. Αυτά που έχω. Ναι, έχω 5 καλαμάκια μόνο. Μπορώ να σου φέρω κι άλλα, θέλεις? Θέλουμε να κάνεις, είπαμε, 4 δέλτα. Να το. Τι έκανες? Δέλτα. 4 δέλτα. Ναι. Με μία κίνηση, συγγνώμη. Μόνο με μία κίνηση. Παρακαλώ. Με μία κίνηση. Δεν μου το λες εσύ. Ναι. Αφού λες όσο καλαμάκια θέλεις. Με όσα καλαμάκια θέλεις, με μία κίνηση. Έχεις 2 δέλτα. Να δούμε, θα κερδίσει. Έχεις 1, 2 δέλτα. 2 τρίγωνα. Όπως θες πάρ' το. Ναι. Θέλω 4 τέτοια με μία κίνηση. Έχεις πολλά καλαμάκια. Άμα θέλεις με μία κίνηση. Με κίνηση δεν γίνεται με όλα τα καλαμάκια. Μπορούμε να κάνουμε έτσι. Τι να κάνεις, μην πειράξεις τίποτα όμως. Μόνο να πάρεις ένα έξτρα μπορείς ή όσα θέλεις. Αυτά δεν τα πειράζεις όμως. Αυτά δεν τα αλλάζεις έτσι όπως είναι. Τι είπες? Δεν γίνεται να κάνεις 4. Άρα παραδίνεσαι, χασές. Αυτά δεν μπορείς να πειράξεις, αλλά μπορείς να πάρεις όποιο καλαμάκι θέλεις, όσο θέλεις, με μία κίνηση όμως και να μου φτιάξεις. Περίμενε. Παραδίνεσαι. Όχι, περίμενε λίγο. Δεν κατάλαβα τι θέλεις. Έχεις 1 δέλτα, 2 δέλτα. Θέλω 4 δέλτα, με μία κίνηση. Χωρίς να πειράξεις αυτά εδώ. Χωρίς να πάρεις να κάνεις. Μπορείς να κάνεις, να πάρεις από εδώ και να κάνεις ό,τι θέλεις με αυτά. Αλλά αυτά εδώ δεν μου τα πειράζεις. Με κίνηση δεν γίνεται. Παραδίνεσαι. Όχι. Έλα, φέρ το στοίχημα. Δεν παραδίνομαι. Πότε θα παραδοθείς, αφού λες δεν γίνεται. Δεν θα παραδοθώ. Αφού βάλαμε στοίχημα. Αυτό ακριβώς, όπου βάλουμε στοίχημα γιατί θα παραδοθώ. Θα μου δώσεις το στοίχημα που είπαμε. Χωρίς βοήθεια. Αυτοί μπορεί να το ξέρουν, δεν θέλουμε κλέψεις. Εσύ όμως παραδίνεσαι, έλα μετά να το κάνουμε σε αυτούς. Με μία κίνηση. Να, μια κίνηση. Είναι. Μια κίνηση είναι. Όσα καλαμάκια. Όχι, όσα καλαμάκια θέλω. Μια κίνηση. Πόσα, 1, 2, 3, 4 δέλτα. Ναι. Τρίγωνα μου γράψεις, δέλτα θέλω, ξεχωριστά. Ξεχωριστά θέλετε. Αυτό δεν είναι τώρα δέλτα. Είναι γεωμετρία αυτό. Δέλτα. Δέλτα, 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 δέλτα. Τι δέλτα, μία ανάποδα, μία στραβά, Όχι, μία. έτσι είναι. Μπορούμε να το Όχι, δεν είναι έτσι. Λάθος. Έτσι είναι. Λάθος. Όχι, έτσι. Είναι λάθος. Μια χαρά είναι. Μα είναι λάθος. Είναι μια χαρά είναι. Λάθος. Μια χαρά είναι. Έχασε το στοίχημα. Όχι, Όποιος όχι. ξέρει την απάντηση θα με πει ότι εγώ έχω δίκιο. Έλα. Έλα. Δεν γίνεται. Μπορώ να Γίνεται. κουνήσω. Να κουνήσεις δεν μπορείς. Με τα άλλα καλαμάκια μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. 4. Πού είναι? 4 καλαμάκια. Δεν θέλω καλαμάκια, θέλω δέλτα. Δέλτα, δέλτα. Πόσα είναι? 3. 4 θέλω. Παιδιά, δεν παραδίνεται, αλλά δεν το βρίσκει. Εντάξει, έλα παραδώσει τώρα, 1, τέλος. 2, 3. Α, να. Μία κίνηση. Μια κίνηση. Πού είναι? 1, 2, 3. Και πού είναι η άλλη κίνηση? Η κίνηση δεν θέλει. Δεν μπορεί να κάνει. Έχασες, παραδέξτε. Όχι, και στο τζελά θα πάω. Όχι, έχασες, δώσε μου το στοίχημά μου και μετά. Μάρκο, αυτό το βάλεις τώρα. Τι έχετε σχηματίσει? Αυτό είναι μεγάλο. Παιδιά, θα διπλασιάσω το ποσό. 50 μου χρωστάει και άλλα 50 εσείς. Αντί να το ρίξεις έτσι, θα το ρίξεις καλύτερα έτσι. Και τι, και 3 βγαίνει. 4 δέλτα θέλουμε. 4 εμείς θέλουμε. Ναι, Με ζόρισε. γι' αυτό έχασες. Θα τα ρίξω όλα μαζί. Ό,τι θέλεις κάνεις, εγώ δεν θα σου πω Εγώ τι θα όταν έριξα κάνεις. όλα μαζί, γιατί δεν με είπες ότι Κάνε, να, ορίστε. αφού έκανα αυτό. Εντάξει, αυτό... Έβαλες ένα, ας πούμε, εδώ πάνω. Όχι, έκανα αυτό. Τι είναι αυτό τώρα? Τι γεωμετρικό σχήμα είναι αυτό? Αυτό τώρα, άμα ήταν έτσι δηλαδή. Ναι, τι είναι. Ένα σου λέει Τρίγωνα είναι, παιδιά. Τι είναι αυτά? Πού τα 4 είδατε? βγήκανε. 4 βγήκανε. 4 δεν 4 βγήκανε. βγήκανε. Εγώ αυτό έκανα. Μια κίνηση? Μια κίνηση ήταν. Μια κίνηση Καλά. ήταν. προς το 6 τι θέλουμε και ανάποδα.
Όπως Δεν θέλεις. μας νοιάζει. Δεν 4 μ' αρέσει. Εγώ αυτό έκανα. Με μια κίνηση το Ρε πέταξα. παιδιά, άμα φέρω ένα τρίχρονο το παιδάκι μου να φέρω, θα το κάνει, αλήθεια σας λέω. Γιατί το κάνει τόσο περίπλοκο. Παραδίνεστε. Παραδίνεστε. Αυτό το κάναμε. Παραδίνεστε. Όχι άλλο τρόπο, είναι ένας και μοναδικός τρόπος. Οκ, κάτσε να το σκεφτούμε. Περίμενε. Πολύ απλά. Θέλουμε 4 δέλτα, ρε Εγώ παιδιά. Περίμενε. Θα δω τέτοιο εγώ. 4 δέλτα. Εγώ νούμερο 4 ήθελα να βάλω. Γιατί να έχουμε πολλά καλαμάκια, ναι, αλλά τι. Κάνεις ό,τι θέλεις. Με μία κίνηση, παιδιά. Παραδίνεστε, άντε ρε παιδιά. Χάσατε. Αυτό ήταν το πιο έξυπνο 4 πράγμα. δέλτα, Πού είδες τις 4 δέλτα, ρε παιδιά, πού 4 είναι, καλαμάκια. πού είναι. 4 καλαμάκια, 2 δέλτα. Και 2 δέλτα. Σε κάναμε 6 και σε βγάλαμε εμείς. Τι λέτε, ούτε καν, δεν. Τι να σου πω, ρε. Είναι λίγο, Δώσε περίμενε, μας λίγο χρόνο. βιάζεσαι. Αυτό είναι 4 παιδιά. Ναι. Οκ. να, Δείξε άμα- μας πώς το έκανες. Ωραία. Αυτός είναι τώρα τι τρόπος, ποντιακός. Βάλτε καλά. Ποντιακός. Ποντιτούρκικος. Ωραία, οκ. Ωραία, όχι, λάθος. Πες ότι εντάξει το βάλαμε. Λάθος. Όταν θελήσετε, πείτε μου να σας πω. Για Δεν πες είναι. σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έχεις νάδα σου, για Ας πες κάσεις. μου. Πες μου. Θα σας πω την ξυπνάδα μου. Και πες, 4 εγώ βλέπω τώρα εδώ. 4 βλέπεις, έτσι. 4 δέλτα, παιδιά. Μία κίνηση. Έβαλα απλά 4 και δέλτα. Τι είναι, τεσσάρι. Να ρε παιδιά. Α, δεν είναι 4. Δεν είναι 4. 4 δέλτα. Εγώ αλλιώς το έκανα, ξέρεις πως το είχε κάνει. Όχι, όχι. Εγώ το προηγούμενο σε έκανα. Δεν ήθελα καν καλαμάκια. Ξέρεις πως. Το έκανα έτσι. Τόσο απλό.